να τα κόψω, να σας δείξω πώς είναι μέσα. Δείτε πόσο μαλακό είναι. Πόσο αφράτο. Δείτε. Και το μήλο ολοζώντανο μέσα. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Cheese with Albina, Πελοπίδα, Κοτέτσι, Λίζα, Οπερατέρ και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Σήμερα θα φτιάξουμε το πιο υπέροχο ρολό με μήλα, αφράτο, αρωματικό, με υπέροχη γεύση φθινοπόρου, με μόλις 5 υλικά. Και πάμε να σας πω τι ακριβώς θα χρειαστούμε, φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή ρολό με μήλα θα χρειαστούμε 6 μέτρια μήλα, περίπου 1 κιλό, 150 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 150 γραμμάρια λευκή κρυσταλλική ζάχαρη, 5 αυγά, 1 πρέζα αλατάκι, κανέλα και βανίλια. Και ξεκινάμε καθαρίζοντας τα μήλα. Βγάζουμε όλη τη φλούδα. Αφού καθαρίσαμε τα μήλα μας, αρχίζουμε και το τρίβουμε σε χοντρό τρίφτη. Αφού έτριψα όλα τα μήλα, συνεχίζω. Εδώ έχω ένα ταψί 40 επί 30, το καλύπτω με αντικολλητικό χαρτί, χαρτί ψησίματος. Αδειάζω όλα τα μήλα πάνω στο χαρτί και μοιράζω τα μήλα σε όλη την επιφάνεια. Δεν βάζω ούτε λεμόνι για να μην μαυρίσει, γιατί θα μαυρίσει ούτως ή άλλως, γιατί θα το ψήσουμε και όταν το μήλο ψήνεται σκουραίνει. Οπότε δεν υπάρχει λόγος να βάζουμε λεμόνι. Εκτός αν σας αρέσει, μερικές σταγόνες μπορείτε να βάλετε. Επίσης, για να το μοιράσετε, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και το χέρι, γιατί με το χέρι νιώθετε καλύτερα το πάχος. Και δοκιμάζουμε τώρα τα μήλα. Αν είναι γλυκά, δεν προσθέτουμε καθόλου ζάχαρη πάνω τους. Αν όμως είναι λίγο ξινά, θα προσθέσουμε από πάνω λίγη ζάχαρη. Έβαλα γάντι και θα το μοιράζω έτσι με το χέρι για να καταλάβω αν παντού είναι το ίδιο πάχος. Προσπαθούμε να καλύπτουμε με τέτοιο τρόπο ώστε να μην έχει κενά και να είναι σε όλη την επιφάνεια καλυμμένο με μήλα. Προσθέτω και την κανέλα. Και αφήνω στην άκρη και συνεχίζω. Σε ένα μεγαλύτερο μπολ σπάω 5 αυγά. Μέσα στα αυγά προσθέτω 1 πρέζα αλατάκι και 150 γραμμάρια ζάχαρη. Και αρχίζω και το χτυπάω πρώτα σε χαμηλή ταχύτητα για να τα ανακατέψω καλά και πρέπει να το χτυπήσω για να διωγγωθεί, να αλλάξει το χρώμα, να γίνει πιο ανοιχτόχρωμο και συνεχίζω. Αφού το έχω ανακατέψει, βάζω σε μεγαλύτερη ταχύτητα και το χτυπάω περίπου 6 λεπτά. Αλλά ακριβώς το χρόνο δεν μπορώ να σας πω, γιατί η δύναμη του μίξερ, ο καθένας ξέρει το δικό του πόσο ισχυρό είναι. Ουσιαστικά εμείς τώρα φτιάχνουμε παντεσπάνι. Το μυστικό στο παντεσπάνι είναι να διωγγωθεί και να λιώσει όλη η ζάχαρη που έχουμε. Δοκιμάζουμε αν έχει λιώσει η ζάχαρη βάζοντας έτσι το χέρι και δοκιμάζουμε ανάμεσα στα δάχτυλα. Βάζω λίγη βανίλια. Κλείνω το μίξερ, θα σας δείξω πώς πρέπει να είναι. Βλέπετε ότι έχει διωγγωθεί. Θα καταλάβετε καταρχήν, βλέπετε ότι έχει διωγγωθεί. Δεύτερο, όταν χτυπάτε, όταν είναι σχεδόν έτοιμο, αρχίζει και έχει λίγη αντίσταση. Δεν είναι τόσο ρευστό όσο ήταν. Και όταν σηκώνεται και πέφτει το μείγμα, δεν πρέπει να διαλύεται αμέσως, πρέπει να κάνει κάποια
σχέδια. Αυτό είναι έτοιμο, βλέπετε ότι είναι γεμάτο αέρα. Αυτός ήταν ο στόχος. Και τώρα ήρθε η ώρα να προσθέσουμε το αλεύρι, 150 γραμμάρια σε 2 δόσεις. Βάζω τα μισά, το κοσκινάκι το αγαπημένο μας και αρχίζουμε από κάτω προς τα πάνω, ενσωματώνουμε το αλεύρι μας. Κάνουμε αυτές τις κινήσεις, βάζω το υπόλοιπο. Βλέπετε πως κάνω. Σηκώνω και σαν να το τεινάζω, γιατί με αυτόν τον τρόπο σπάνε σημεία που έχει συγκεντρωμένο αλεύρι. Και καλό είναι το αλεύρι να το έχετε κοσκινήσει 2 φορές. Όταν είναι καλά κοσκινισμένο αλεύρι, πιθανότητα να κάνει σβόλους μικρή. Από τη στιγμή που βάλαμε το αλεύρι μέσα στο μείγμα μας και είναι έτοιμο, πρέπει σχεδόν αμέσως να μπει στο φούρνο να ψήνεται, γιατί θα κάτσει. Με αυτόν τον τρόπο που σας δείχνω να ανακατεύετε. Από κάτω προς τα πάνω βλέπετε πόσες φουσκάλες έχει. Και έχουμε τελειώσει και συνεχίζω. Αδειάζουμε λοιπόν όλα το μείγμα μας πάνω στα μήλα. Το ισιώνουμε σε όλη την επιφάνεια, από γωνία σε γωνία. Καλύπτουμε όλα τα μήλα, το καλύψαμε, το ισιώσαμε και μπαίνει στο φούρνο για 20 λεπτά. 180 βαθμούς. Καλή μας επιτυχία. Πέρασαν 20 λεπτά και βγάζουμε το παντεσπάνι μας. Δείτε τι ωραίο χρώμα, απλά εδώ τώρα πέφτει ήλιος. Τι ωραίο χρώμα, θα το τσεκάρουμε. Έχει ψηθεί όλο, στεγνό. Και πρέπει τώρα να το βγάλουμε, να το βάλουμε στο ξύλο. Δεν πρέπει να το αφήσουμε στο μέταλλο, γιατί υδρώνει. Βάζουμε πάνω στο ξύλο, αφήνουμε λίγο να κρυώσει, ξεκολλάμε το χαρτί και αφήνουμε 2 λεπτά να κρυώσει πάνω στο ξύλο. Αφού έχει λιγάκι κρυώσει, έχουν περάσει 2 λεπτά, μπορώ και το πιάνω, βάζω πάνω χαρτί και παίρνω τη σχάρα, βάζω από πάνω, το γυρνάω, το γύρισα και το μεταφέρω πάλι στο ξύλο. Και τώρα βγάζουμε το χαρτί που είναι τα μήλα. Προσεκτικά, βλέπετε το χαρτί δεν έχει κολλήσει πουθενά και αρχίζω και το ρολάρω με αυτό το τρόπο. Με βοήθεια του χαρτιού, πιέζοντας λιγάκι. Το γυρίσαμε, το φιξάρω με αυτό το τρόπο, βλέπετε, και όπως είναι το αφήνω πάνω στο ξύλο λιγάκι να σταθεροποιηθεί, να κρυώσει λίγο για να συνεχίσω. Αφήνω πάνω στο τραπέζι. Έχει κρυώσει λιγάκι, βγάζουμε από πάνω το χαρτί. Δείτε πόσο υπέροχο είναι, δείτε. Δείτε αριστούργημα, τώρα θα το βάλουμε ωραία πάνω στο ξύλο που θα το σερβίρουμε. Θα το στολίσουμε με λίγη ζάχαρη άχνη από πάνω. Και πάμε να τα κόψω, να σας δείξω πώς είναι μέσα. Υπέροχο, υπέροχο. Δείτε πόσο μαλακό είναι. Δείτε. Και σας δείχνω, δείτε πόσο μαλακό είναι. Πόσο αφράτο. Δείτε. Και το μήλο ολοζώντανο μέσα. Αφρός, δείτε πόσο μαλακό είναι το παντεσπάνι. Στην υγειά σας. Τι να πω. Τι να πω. Αριστούργημα. Μαγικό.
φανταστικά μήλα και πάλι κόλλα Αλμπίνα, κόλλα 5 Αλμπίνα, μπράβο σου, μπράβο. Για στα χεράκια σου. Αν σας άρεσε η συνταγή, γράψτε μου στα σχόλια πώς θα προτιμήσετε μία τέτοια μιλόπιτα, σε ρολό ή σε ταψάκι. Εγώ σας έδειξα ένα εκπληκτικό ρολό που αν θα φτιάξετε θα εντυπωσιάζετε τον κόσμο. Λοιπόν, και εκτός των άλλων θα κάνετε κάτι καινούριο. Αν δεν το έχετε φτιάξει, γράψτε μου. Και πάμε να πούμε 2 λόγια. Το πιο αφράτο, το πιο λαχταριστό, πιο αρωματικό ρολό που έχετε δοκιμάσει ποτέ. Φτιάξτε το και θα με θυμηθείτε. Είδατε τι φτιάξαμε πάλι. Κουράστηκα να λέω ότι λέμε. Ότι φτιάχνουμε μόνο αριστουργήματα σε αυτό το κανάλι. Τι να κάνουμε, είμαστε μοναδικές, είμαστε οι καλύτερες, είμαστε οι πιο εμπνευσμένες κυρίες που υπάρχουν σε όλη την Ελλάδα. Εγώ έτσι νιώθω, λοιπόν, και εντάξει. Και πράττω αναλόγως. Ρολό μήλου, γρήγορο, εύκολο. Ο μόνος χρόνος που χρειάζεται είναι να χτυπήσουμε τα αυγά. Αν έχετε σταθερό μίξερ θα το κάνετε σε 5 λεπτά. Αν έχετε χειρός θα χρειαστείτε 10 λεπτά για να χτυπήσετε τα αυγά και με τη ζάχαρη. Και μετά το ψήσιμο 20 λεπτά. Πάρα πολύ γρήγορα. Λοιπόν, πάμε τώρα να πούμε μερικές λεπτομέρειες. Μήλο. Εγώ πήρα 2 ποικιλίες. Πήρα γκάλα και πήρα golden. Συνολικά ήτανε 1 κιλό και 100 γραμμάρια και όταν τα καθάρισα και τα έτριψα, μου έμεινε ακριβώς 800 γραμμάρια και κάτι, ψιλοκάτι. Καθαρό βάρος, τριμμένο μήλο. Θα δοκιμάσετε, αν τα μήλα σας είναι γλυκά, δεν θα βάλετε άλλη ζάχαρη. Αν είναι ξινά, πολύ λίγο καστανή από πάνω, ελάχιστη. 1-2 κουταλιές της σούπας. Δεν χρειάζεται παραπάνω. Γιατί το παντεσπάνι έχει 150 γραμμάρια ζάχαρη λευκή κρυσταλλική. Είναι αρκετή ζάχαρη για να είναι γλυκό το γλυκό μας. Με το μήλο τα είπαμε. Τώρα πάμε να πούμε για παντεσπάνι. Παντεσπάνι λοιπόν μπορούμε να φτιάξουμε με 2 τρόπους. Καταρχήν πάλι θα σας πω ότι όταν φτιάχνουμε για το παντεσπάνι υπάρχει κανόνας ότι για κάθε ένα αυγό μέτριο, περίπου 70 γραμμάρια αυγό, 70-75, χρειαζόμαστε 30 γραμμάρια ζάχαρη και 30 γραμμάρια αλεύρι. Αυτές είναι οι αναλογίες. Γι' αυτό πήραμε 5 αυγά και 150 ζάχαρη και αλεύρι. Αν το ταψάκι σας είναι μικρότερο, εγώ πήρα τη κλασική λαμαρίνα αυτή που μπαίνει στο φούρνο, είναι 30 επί 40. Εσείς μπορείτε να φτιάξετε και λιγότερα, δηλαδή και με 3 αυγά μπορείτε να φτιάξετε. Αν θα πάρετε 3 αυγά, αν έχετε μικρότερο ταψάκι, 3 αυγά, θα βάλετε 90 γραμμάρια ζάχαρη, 90 γραμμάρια αλεύρι και ούτω καθεξής. Μπορεί να έχετε μεγαλύτερο ταψί και θέλετε να φτιάξετε με 6 αυγά. Έτσι, λοιπόν, και μετράτε το κάθε αυγό από 30 γραμμάρια το κάθε, αυτά τα 2 υλικά, αλεύρι και ζάχαρη. Λοιπόν, αυτό όσον αφορά τις αναλογίες. Τώρα πάμε η τεχνική που φτιάχνουμε. Δηλαδή υπάρχουν 2 τρόποι που φτιάχνουμε παντεσπάνι. Ο ένας τρόπος, ο κλασικός, είναι για να είμαστε σίγουροι ότι δεν θα κάτσει παντεσπάνι. Εδώ δεν ήταν τόσο κρίσιμο, έτσι, γιατί δεν φτιάχναμε τούρτα. Συνήθως για τη τούρτα, όταν φτιάχνουμε τούρτα με παντεσπάνι, χτυπάμε πρώτο τα ασπράδια με μισή ζάχαρη και μετά τα κροκάδια πάλι με τη μισή και μετά το ενώνουμε. Αυτή είναι μία τεχνική η οποία είναι πιο safe, είναι πιο σίγουρη ότι δεν θα σας κάτσει το παντεσπάνι, γιατί έχουμε χτυπήσει πολύ καλά τα σπράδια.
Επίσης, αυτό που μπορείτε να κάνετε είναι, για να είστε πιο σίγουροι και να μην έχετε άγχος, αν θα φουσκώσει ή δεν θα φουσκώσει, που δεν υπάρχει λόγος να μην το φουσκώσει, μπορείτε να βάλετε ένα κουταλάκι κοφτό γλυκού baking powder. Αλλά συνήθως βάζουμε το baking powder, γιατί υπάρχει άλλη μία συνταγή που είναι επίσης για ρολό, αλλά βάζουμε και λίπος μέσα. Εμείς βλέπετε ότι λίπος δεν βάλαμε κανένα. Δηλαδή δεν υπάρχει ούτε μία σταγόνα, ούτε καν πάνω στη λαμαρίνα. Ούτε στο χαρτί έβαλα το λάδι και βούτυρο. Μέσα έχουμε αυγά, αλεύρι και ζάχαρη. Τελείωσε. Υπάρχουν όμως συνταγές που είναι και με βούτυρο μέσα και με γάλα μέσα. Έτσι. Και τα μήλα είναι ψημένα με βούτυρο, δηλαδή τα μαγειρεύουν, το κάνουν σχεδόν σαν πουρέ και κάνουν το ίδιο ρολό. Δηλαδή οι συνταγές υπάρχουν πάμπολες. Εγώ σας έδειξα τη πιο εύκολη. Πιστεύω ότι είναι και πιο υγιεινή από την άποψη ότι δεν έχει λίπος καθόλου μέσα. Και το μόνο κακό που έχει, εντάξει, αλεύρι και ζάχαρη, αλλά και αυτό είναι πλέον παραμύθι ζάχαρη, ότι εντάξει, μπορούμε να φάμε, εκτός αν άνθρωποι, ας πούμε, έχουν κάποιο πρόβλημα υγείας και δεν πρέπει να φάνε καθόλου, Λοιπόν, εκτός των άλλων, το 150, όταν βάζουμε 150 ζάχαρη, 150 αλεύρι, δεν το τρώμε μόνο μιας όλο αυτό. Έτσι, δεν το τρώμε όλο το ρολό μαζί, κόβουμε ένα κομματάκι. Το κάθε κομμάτι, δηλαδή αν θα το κόψετε αυτό το ρολό, μπορούμε να το κόψουμε περίπου 15 κομμάτια, 15, καταλαβαίνετε ότι θα έχετε στο κάθε κομμάτι 15 γραμμάρια ζάχαρη και λιγότερο. Οπότε μπορείτε να το φτιάξετε μία φορά στα τόσο για να το σερβίρετε και για το καφέ σας και για το τσάι σας και λοιπόν και τα παιδιά θα χαρούν και όλη η οικογένεια θα χαρεί. Λοιπόν, και είπαμε και για παντεσπάνι, είπαμε και για το μήλο. Τώρα, όταν το βγάζουμε από το φούρνο, καλό είναι να το βάζουμε πάνω ή στη σχάρα, που αυτό εντάξει ήταν πάρα πολύ τρυφερό για να μπει στη σχάρα, γιατί θα το άφηνε αποτυπώματα, όχι. Λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση το βάλαμε πάνω σε ένα ξύλο, οπωσδήποτε, γιατί όταν αφήνουμε στο μέταλλο, αυτό υδρώνει και νοτίζει, ας πούμε, έτσι, λοιπόν, και γίνεται πάρα πολύ μαλακό από κάτω. Πρέπει να το βάλουμε στο ξύλο. Οπωσδήποτε στο ξυλοκοπής αν έχετε κάποιο πλατό, θα το βάλετε και είστε Λοιπόν, ψήσιμο είναι στους 180 βαθμούς 20 λεπτά, δεν χρειάζεται παραπάνω. Θα το δείτε, θα του δώσει ένα πάρα πολύ ωραίο χρυσαφένιο χρώμα. Από πάνω τελείωσε. Επειδή είναι πολύ απλωμένο, ψήνεται πάρα πολύ γρήγορα. Όμως, κοιτάξτε να δείτε, όχι παραπάνω από 20 λεπτά, γιατί μετά θα δυσκολευτείτε να το ρολάρετε και θα σας σπάσει. Εμένα δεν έχει κάνει σπάσιμο πουθενά, γιατί μόλις μπόρεσα και το άγγιζα, άρχισε να το ρολάρω και το άφησα μετά να ηρεμήσει. Λοιπόν, επίσης το συγκεκριμένο μπορείτε να κάνετε με άλλο τρόπο. Έχω άλλο ένα βίντεο, θα σας αφήσω link κάτω από αυτό το βίντεο, που έχω ένα πάρα πολύ ωραίο ρολό με μαρμελάδα βερίκοκο, νομίζω, αν θυμάμαι καλά. Οπότε, εκείνη την συνταγή μπορείτε να το φτιάξετε και με... το ίδιο αυτό μπορείτε να το φτιάξετε χωρίς να βάλετε μήλο από κάτω, δηλαδή σκέτο πάνω στο χαρτί ψησίματος θα βάλετε αυτό το μείγμα, θα το ισιώσετε και θα το ψήσετε όπως ψήσετε και αυτό, 20 λεπτά στο φούρνο. Και βγάζοντας, πριν το ρολάρετε, μπορείτε να βάλετε και μερέντα πάνω, απλά λίγο να κρύωσε, και μερέντα πάνω και μαρμελάδα πάνω, οτιδήποτε. Και μπορείτε να φτιάξετε το ίδιο και με αχλάδια. Τώρα προσφέρετε. Περιμένω την επικοινωνία σας, περιμένω εγγραφές αν δεν έχετε εγγραφεί ακόμα. Γράψτε μου αν θα το φτιάξετε και γράψτε μου αν θα το φτιάξετε έτσι όπως σας έδειξα ή αν θα το φτιάξετε σε ένα ταψάκι. Απλά, σαν παντεσπάνι με μαρμελάδα. Λοιπόν, πιστεύω ότι σας έδειξα μια πάρα πολύ ωραία συνταγή και
Θα χαρώ εγώ αν θα το φτιάξετε και θα μου γράψετε τις εντυπώσεις. Εδώ τελειώνω. Σας εύχομαι καλή εβδομάδα, να μου είστε καλά όλοι. Ήμασταν στο Melody of Taste Βιταλμπίνα. Πελοπίδα, Κοτέτσι, Λίζα. Περιμένει. Τη Λίζα. Όχι, δεν κάνει. Δεν τρώνε γλυκά τα σκυλάκια. Λοιπόν, σας φιλώ πολύ και να μου είστε καλά. Γεια σας.